Αλλάξω το απέναντι, γρήγορα. Πολύ καλύτερα. Δεν τρέχει κανένας μέσα. Άιντε. Δεν είναι μέσα κανένας. Το έβαλε γκολ. Μαλάκα. Γίνονται λάθη. Τακ, τακ. Είναι και το γήπεδο που κουράζει. Όταν πάει από εκεί θα παίρνει ο Γιάννης, όταν έρχεται από εδώ θα πέφτεις εσύ. Κατάλαβες. Πέρυσι ήθελα να παίξουμε τυχή αέρα και αναβλήθηκε το μάτσι. Και έριξε την μπάλα πάνω και πήγαινε. Μικρές, μικρές. Γιατί φωνάζετε μου από το ενίσχυο Τώρα που να παίξει δεν έπαιξε. Εντάξει, μην χτυπιές, εντάξει. Καλό. Παίξε το γρήγορα από Μίλα Βλάχο, είσαι συνέχεια μόνος, μίλα του. Αυτό μιλάμε. Δεν το παίρνει Βλάχο από εδώ καθόλου. Να το φύγει Βλάχο. Αυτά τώρα. Ήρεμα Δήμο, ήρεμα, σιγά σιγά. Ήρεμα. Μεγάλες κάνεις εδώ. Άντε ρε, ωραία, πάρε μπάλα. Δεν μιλάμε. Έμα. Ποιος είναι.
Ασπρόμαυρη μπάλα είπε ο Λάιτσμαν. Και αυτή η μπάλα είναι. Πλαφ. Γύρε Μάρη. Ηρεμία. Πήγανε αριστό, τι θα πάει, ο Τζίνος θα πάει. Έγινε. 50 κιλά είναι ο Κώστης ο Κόκκης. Είναι δεν είναι. 49. 49. Αρχίσαμε τα πήγαινε έλα. Αρχίσαμε τα πήγαινε έλα. Πέρασε την τέταρτη. Και αργήσαμε κιόλας. Αργήσαμε. Στα 10 λεπτά και δεν έγινε έσω αλλαγή. Και τους βλέπω όλους καθιστούς. Ούτε για ζέσταμα. Ούτε υποσκέψη. Δεν πήρες πας για φάση. Δεν τι λέω. Σιγά. Ωραίο. Και αυτό καλό. Αυτό να την πόξει. Όχι. Ωραία. Γεια Στέφανε. Πάντω τη Λάρσον. Καμία φορά να είναι έξτρα Λάρσον. Τώρα. Μπράβο. Καλό. Πέρασε. Δεν πρέπει να είναι έτσι. Λες και είναι όλμους. Θα το βρει μπροστά στους στήθους, να το βάζει κάτω. Είναι 10 ώρες να κατέβει. Μέχρι είναι πολύ από όλμους. Όχι ρε. Μπράβο, έλα. Μπράβο. Το ζήγησε ο Μπέκης, έκανε. Αυτός κουράρουν, να κάνει μα τι παπολάνο. Να είναι, δεν του πάρε φίλους. Γεια σου κύριε Κολαμπό, θα είναι καθαρισμένα. Τι κάνει. Ο Πάρης, ο Μπεκιφάρης. Καλό.
Έχει και ήχο αυτό. Ναι. Θα το κόψει μετά. Θα βάλεις μουσική. Μας φύγει κανένα κοσμητικό τίποτα. Αφήνω ένα μικρόφωνο από εκεί. Για να βάζω τον ήχο από εκεί, γιατί από εδώ ακούγονται συνήθως οι άνθρωποι έτσι, που μπράβο. και εκεί δεν. Τώρα είσαι πιο ωραίος. Εδώ θα ακούσεις. Στον ίδια. Α, σήμερα καλά είναι. Εντάξει. Τι να πούμε για το παιδάκι. Ξέρεις τι έχουν τύχει. Το αμάξι της γιαγιάς ρε βλάκα. Διαγιάστε. Τραβούσα κι εγώ βίντεο και έρνα κατήλια μόνος μου και έβαζε μουσικές μετά από παλιά. Ο άλλος που τράβαγε και μετά αρχίζει ένα τέτοιο και τράβαγε κάτω το χορτάρι. Γκολ. Όχι ρε γάμο τα κοντρούς. Κρόμο μου. Όχι ρε. Ωραίο! Πώς πήγε από εκεί ο Ντίνος, από εδώ έφτασε από εκεί. Πότε έγινε αυτή η μετάτροπη. Αρχίνησαν οι εσωτερικές μετακινήσεις σαν εφηστρίου. Θα θέσεις. Χωρίς φιλοπορία. Με τη μία. Μπράβο. Καλό. Σκάστο. Έσκασε. Είναι πρωινή, ναι. Είναι για δουλειά. Έχει κακομοίρα. Τι να κάνει. Το παίρνει την επόμενη εβδομάδα. Και φτιάξτε τη Μετρόπολη. Πού? Όχι ρε, δουλεύουν συμμετοχές. Δουλεύουν τώρα συγκριτές και παίρνουν προσφορές για λειτουργικά, για τέτοια. Είναι μεγάλο πράγμα. Είναι ολόκληρο όλο το σκάλωψες τέτοια. Δεν πάει πάνω από κάτω. Αχ, να δώσουμε και εμείς μια ώρα. Μαζεύουν λεφτά. 250 χιλιάρικα έδωσε στο πετάσους. Για να γυρίσει. Ούτε... Δεν στην ίδια της Παναγιώτης δεν θα πάρει. Πάλι και μόνος του. Μπράβο. Μεγάλο μάτι. Ναι, ρε παιδάκι. Και εδώ έρχονταν το τσιτσέκι. Μπράβο. Δώσε. Όχι ρε μαλάκα. Αυτό υπάρχει, δεν υπάρχει διοίκηση στην παραγωγή. Δεν μπορεί να το ρίξει. Είναι μεγάλο θέμα. Δεν υπάρχει, λέει πολύ μπροστά. Βλέπει πολύ μπροστά σου. Μπράβο, ρε,
Όλα. Παρουσία με το μηχάνημα. Είναι πιο μεγάλο. Πόσα χρόνια είναι. Πάρα πολύ. Το 4 μέχρι το 10. Μέσα ρε, μέσα! Άιντε! Έλα, Αλέξη. Έλα. Είναι επηρεασμένα από το χόρτο. Θα πάει αυτός να δει τις παγίδες, δεν ξέρω αν πήγε. Το είδα εγώ, ναι, εγώ το είδα και είπα τι θα κλείσουμε. Πρέπει να βγάλει πρώτα τις παγίδες αυτός, να δούμε τι γίνεται και θα το κλείσουμε αυτό. Μέσα στο τέτοιο, εκεί που είναι η δεξαμενή, στην πολυκατοικία είναι, έχει μια τρύπα. Η δεξαμενή από το Λέβιτσα της πολυκατοικίας. Μόνο από εκεί έχει πρόσβαση, γιατί εκεί πέρα έχει πολύ ποντικό σκοτάδι. Λογικά από εκεί μπαίνει. Αλλά πρέπει να μας πει αυτός με τις παγίδες τι γίνεται, αν πιάσαμε για να μην το εγκλωβίσουμε μέσα, καταλαβες. Αν θα το πιάσουμε και μετά θα την κλείσουμε την τρύπα. Εντάξει. Βάζει το ψάτ, μπόκι! Κοίταξε, θέλει ολόκληρο. Και προλογικά. Θέλει συντήρηση όλο, γιατί μάθαμε. Το ιερό μέσα και την μάθαμε. Το άλλο κομμάτι θέλει. Με ήττον, αλλά Εν τω μεταξύ, μύριζε καμένο από το απόγευμα εκείνη την ώρα. Θα μπορούσε να το πούμε. Ναι, εκεί μένω πιο δίπλα. Και είχε μερίδια καμένο. Μπορεί να μην το κατάλαβαν πάνω στο γυναικολίκι, γιατί το κατάλαβαν όταν έκλεισε. Το βράδυ το κατάλαβαν. Μετά πήγε ο Πάτερ Σέργιος στο... Τι ώρα? Το βράδυ ήταν. Χτύπησε ο συναγερμός και νόμισαν ότι κάποιος πήγε με την αστυνομία, δεν είδαν τίποτα και ανέβουν τις πόρτες και τότε Ήρεμα, Δήμο, ήρεμα, ήρεμα. Δεν μπορώ να κάτσει πάνω. Έτσι, μπράβο. Μυρίζει ακόμα, πιάνει ο λαιμός, ο καμένος. Αιωρούνται ακόμα σωματίδες, τόσους μήνες μετά, έτσι. Ανοιχτά, και τι να λέω, αφού η τύχη είναι όλοι μαύροι. Πρέπει να καθαριστεί όλο για να φύγει η γάνα αυτή. Δεν είχε ξαναγίνει και παλιότερα. Είχε γίνει πριν 40 χρόνια. Το ίδιο σημείο πάλι. Τώρα το γίνει και ήταν η μικρότερη ζημιά με αυτή τη φάση. Είχε ξανά πριν 40 χρόνια στο ίδιο σημείο και την πρόλαβαν πάλι. Βέβαια δεν έπαιζε καμία στέγη να πάρει αυτή την πόλη, έπαιζε να το πάρει πάνω το γραφείο. Μπράβο, ρε. Πολλές σπινιάρες να πρέπει. Μπράβο, μπράβο, μωρή,
Θεσσαλονίκη, ζέστα. Τι ωραία. Ευχαριστιώσω. Εδώ. Από τον Μαρκόλο τις μέρες αυτές το προηγούμενο καιρό ήταν όλο λευκάδα, όλο πρέβεζα, όλο κουφάλα, του λέω το έχεις πιάσει το νόημα. Πέρσι και μέρα μαζί, του λέω. Αυτό είχε κάνει δουλειά, εγώ φέρνω γύρα μαζί, φέρνει γύρα. Δεν σου φέρνω τίποτα. Δεν με αντέχει κανένα σύντομα να μου λέει, ωραία, φέρε με σε γύρα, του λέω έτσι αυτός κάτω και κάνει ό,τι μαλακία αυτή τη στιγμή, δεν έχω πρόβλημα. Πολύ ζορίζεται αυτό, γιατί. Στάση πέντο. Α, βάζει τον Νικόλα, βλέπω το λάστιχο εκεί. Τώρα με αυτόν εδώ το... Τι όνειρο βλέπουμε τον Αρέστη. Κοίτα. Ξεκίνησαν τα λάστιχα να δουλεύουν πέρα. Κοίτα. Πρέπει να πάθεις για να μάθεις. Αν δεν πάθεις δεν θα μάθεις. Μπράβο. Έμπρι! Μπράβο, ο μικρός έχει κάνει απίστευτα, Ναι. Καλημέρα. Όχι ρε, γήπεδο. Τι λες ρε τρελέ. Τι λες ρε τρελέ. Γήπεδο, παίζει μπάλα Νικόλας. Κοίτα, η βλακεία είναι ότι ξύπνησα πάλι 7 παρά. Χωρίς ξυπνητήρι. Εντάξει, δεν γίνεται. Ξανά έκατσα λίγο εκεί, δεν μπορούσα να σκόθηκα, έκανα σπισάκια για χρυσογραφία. Και τώρα έχω φέρει τον Νικόλα πέρα που έγινε. Βρες το γιος γιατί εκεί που είναι. Έχει ήδη. Πού είσαι? Αχ, κουφάλα, πού είσαι? Εκεί πάσα. Ωραίος, ωραίος. Καλά, να μιλήσουμε, να κανονίσουμε λίγο για την άλλη. Τι έγινε ρε πάρε. Ξέρεις γιατί το σκέφτηκα, από μένα να έρθει σπίτι με τα μάξι, και όλα θα φάμε και θα να φορτώσει την κομμελία. Αφού απλώς Και καμεραμάν, Έτσι. Καλά ρε, καλό του δουλεύει όμως ή την έχεις σταματήσει. Δουλεύουμε, αλλά δεν βλέπω ρε. Βλέπεις το τέρμα. Α, τώρα. Α, είσαι ομοιοπαθής. Κάνουν μαλακίες, δεν κάνουν. Μαλακίες. Κάνουν μαλακίες, δεν κάνουν. Ναι, έξι παίξει. Δώσ' τον μπόκι, δώσ' τον. Έτσι είναι, έτσι παίζεται. Πίσω σπαστεί. Τι έκανες, ωραία παιδί, ωραία παιδί. Ωραία, άστα. Άρα εσύ, άστος να λένε. Αρίστο. Μα μπερδεύα, άλλος το λέει έτσι. Το άλλο το θυμάμαι. Το άλλο θυμάσαι. Σου λέει αφού αυτή δεν θα μπορούσε να το βάλω. Δεν το βάζω, δεν θα κρατήσω. Σου λέει αυτή δεν θα το βάλω. Δεν το βάλω. Μπράβο. Μπράβο ρε Πάρη, μπράβο. Μπράβο. Τέχνη μου.
Διάβολο ήταν offside. Νικό, δώσ' μου λίγο τα γυαλιά σου. Νικό, Αγιουτάκη, δώσ' μου λίγο τα γυαλιά. Δώσ' μου λίγο τα γυαλιά. Τα γυαλιά σου, τα γυαλιά μου. Φέρε λίγο να δω κάτι, μωρέ. Δεν είναι γυαλιά για σένα. Δεν πειράζει, καλύτερα είναι από το... Μικρή βοήθεια, μεγάλη σωτηρία. Ναι, δεν βλέπω εγώ όμως τώρα. Θα το δεις, μωρέ, κάτσε. Κάτσε εσύ τώρα, παιδί μου λίγο. Ποια σε κάνει λόγο, δεν με κουνιέσαι. Όχι, να ξέρω που είναι το τέρμα, ότι εδώ είναι το τέρμα. Γιατί δεν είναι γυαλιά για να έχει για να Πήγαινε μέσα ρε ωραία. Γάμω τον πατέρα σου πρωί. Τόκος. Πόσοι όχι ρε πουτάνα. Δουκάρι. Δουκάρι. Πού είσαι ρε. Δεν έχει κοινό. Έλα, πάμε. Όταν φεύγεις θα μου αφήνεις και τα γυαλιά. Ευχαριστώ. Πού πάει τότε. Πού πάει. Ήρεμα, το είδε. Ήρεμα, το είδε. Πονεριά, πονεριά. Ωραία. Γέμισε ρε ωραία. Οι αλλαγές θα γίνουν μετά, δεν λύθουν. Μπράβο ρε Άριστο. Πώς το Άριστο. Μπράβο ρε Άριστο. Τι έγινε πάλι. Μας έχει σου βγάλει το offside. Έρχεται από πίσω όσο. Δεν ξέρω τι θες φάω. Έρχεται από πίσω και είναι σαν συνήθως. Έρχεσαι από πίσω βρε. Αριστήμαχη, αριστική, πώς το λένε. Αρίσταρχο. Αστραχάνη και τελείωσε. Μου τρέχει σαν τον Αστραχάνη. Ακριβέστατη κύριε. Φρέσκο αίμα. Φρέσκο αίμα στο λιμάνι. Κλούβια, γάμω την μπάλα σου, γάμω. Γεια σου είναι! Πήγε ωραία. Μπράβο ρε. Έγινε. Μπράβο ρε πάρε. Κράτα ωραία, μπράβο. Δεν βλέπεις μπροστά αυτό. Μπράβο Δήμο. Καλό. Ωραία Δήμο. Τώρα τον έβαλε και αυτόν.
Καλό, καλό, δεν πειράζει Μάρη. Δεν πειράζει. Ήταν η καλή σέντρα για λίγο ώρα. Βαρτζότσι. Ποιος είναι? Ωραία. Τώρα. Είναι αυτό που είναι που δουλεύει στην τελεία. Ναι. Πάμε, συγκίνηση και την μπάλα, κοιτάξτε! Καλό χτύπημα. Ωραία. Καλή άμυνα, βοήθεια! Μικρός ο τέρμας είναι καλός. Μπράβο, παιδί. Δεν είναι φάουλ, εντάξει. Πώς το έπαθε και το έδωσε από εδώ. Το έδωσε ο Κοντρούλης. Όχι, πώς το έπαθε και το έδωσε ο Τζίμου από εδώ. Αυτό λέω. Αριστερό πόδι γιατί έβαλε από εδώ. Δεν πειράζει, δεύτερο δεκάρι. Πάμε μπροστά. Άιντε μωρέ ρε. Θα βάλεις εσύ του τείχους. Ας μην βάλουν. Τι έτουσο. Και Foot Clan να το κάνω δώρο εμένα αυτός. Μια εκεί πέρα. Και Foot Clan να το κάνω δώρο αυτό, δεν θα έλεγα. Καιρός. Έγινε. Μπράβο. Είπα, over 2,5. Μπράβο Τζίμας. Το έχεις καταγράψει ότι είπα over 2,5 στο μήχρονο. Το? Over 2,5. Over 2,5. Το έχουμε. Βάζουν τα στόπερ, δεν βάζουν την επιθετική. Δεν πειράζει. Δουλειά γίνει. Ήρεμα, μόνος σου. Πλάτς. Ούτε να πεις, δεν τίποτα. Μπράβο, Ζώνιο. Έγινε. Όχι, Τζίμας. Είναι ίδιος καρία. Αέρα. Κατηγορία φτερό. Αλλά δεν είναι μόνο σε Κουτουπιέ βρε Ζώνιο, κουτουπιέ. Κουτουπιέ βρε Ζώνιο, κουτουπιέ. Αφού δεν σκύβουνε ρε μαλάκα, βλέπεις το τσάρι. Έτσι, πού θα πάει πάρα. Τάου. Τάου. Όχι ρε, αυτά τα Άρης. Πω, γλίστησε. Το είδες. Είναι και βαρύ, Ποιο μωρέ. Πού είναι βαρύ το παιδί. τρώει το φαΐ.
Δήμος, άλλα, Δήμος. Άρη! Ωραία. Πάνω. Τέλειωνε. Πέναλτι. Έτσι, μπράβο. Πέναλτι. Φάουλ. Μέσα είναι ρε, τι φάουλ. Πέναλτι, μέσα είναι. Μέσα είναι ρε, πιο φάουλ και ξεφάουλ. Πέναλτι είναι η μπάλα. Είναι 1,5 μέτρο μέσα είναι, με τρελάτε. Κάτι ήξερε ο κύριος Παυλάκης. Κάτι ήξερε ο κύριος Παυλάκης. 2 τα μπαλάκια. 3 είπα. 3. Είπα 3. Α, ο Κουπάς τα ανεβάζει. Είπα over 2,5. Over 2,5. Έχω και μάρτυρα κατεγραμμένα. Στα πρακτικά της Βουλής εδώ. Μπράβο Νικολάκη! Άντε Manchester City. Δεν το έβαλε να χαρεί ο πατέρας. Διπλό ημίχρονο άσο. Ποιος την έκανε την πάσα, Γιάννη? Δήμος, κάθεται. Μπούζου. Δεν θυμάμαι. Από τον Πάρη έφυγε εδώ. Άνοιξε και πέρασε το Δήμο. Μπράβο ρε μικρέ. Μπράβο. Μπράβο. Έλα Δήμο! Δεν πειράζει Δήμο, δεν πειράζει. Μπράβο ρε τερματόρε. Ο μικρός είναι φωτιά, μπράβο. Μπράβο ρε τερματόρε. Έλα Δήμο, έλα. Μπράβο μικρέ. Δεν έγινε τίποτα. Πάμε, έλα. Πάμε. Δεν πήρα απόφαση που το βάρσε κοντινόμετρα μέσα. Δεν διάλεξε η γωνία γρήγορα και εντάξει. Μπράβο ρε Άριστο! Φύγε! Όλο ωραία. Μπράβο ρε ωραία! Άσε να περάσει. Πήγε ο μπαμπάς για φάσεις το πρωί παιδί μου. Φωνάξω άλλος αν δεν ξέρω. Φωνάξω Απόστολος να πει έτσι. Ναι, γιατί κάνει την κίνηση από αφού πάει ο γραμματικός θα πίσω. Άμα την δείξει μπάλα, Κάπως πάει εκεί. Άνοιξε και το αφήνεις. Και έφυγε. Είναι μόνος του. Μπράβο. Και λίγο φάουλ το Δήμο. Μπράβο ρε. Γκολ. Όχι ρε. Μπράβο Πόκι. Στην πρώτη πίεση είναι, αλλά του βγήκε ένα σουτάρι να πούμε. Μπράβο ρε Βλάχο. Τυχερός τώρα πήγε πάνω. Καλύτερο ζώνη στο κόμμα. Μαλακία έκανε αριστερό. Είναι η κρυφή της μαλακίας. Τώρα μικρές, μεγάλες. Δώστε. Μπράβο. Μία βρεζόνια. Δείγμα. Μπράβο ρε. Είδες, μπράβο. Μπράβο ρε παλικάρια, μπράβο. Το παιδί μου. Ωραία Στέφανε, μπράβο. Μπράβο ρε Στέφανε, μπράβο. Έβασε τις φόρμες στο στόχος. Έβασε τις φόρμες στο στόχος, χαλάρωσε. Είμαι έτοιμος για cash out.
Πώς θα παίζω έτσι να μάτς γαμώ στα δαχτυλάκια. Πού είναι τσιμασία να τον πειράξω. Όχι φάουλ, όχι φάουλ. Πώς κάνει εδώ, όλο το άκρο. Πλάτσο από τους όλο το άκρο. Τέρμα. Ωραίο. Έχει το σύστημα ψάρι αυτό. Βλέπεις έτσι. Πολύ άντεξαν αυτό ένα μήχο. Βράστηκαν. Μπάλα λέει αυτή. Καράτα την μπάλα λίγο ακόμα και είναι. Αυτός ήταν πάλι πίσω. Άλλο τώρα. Αλλαγή πλάνο. Ανακάτε μου. Ζώνιος μπροστά, ωραία πίσω. Τώρα που είναι και 2-0. Θα δεις τώρα. Φύγε εσύ, έλα εσύ. Ωραία! Ας τον όνομα. Ωραία, την παίξει. Ωραία! Σταματήσεις ωραία. Μπράβο! Τέλειωνε Στέφανε! Ωραία Στέφανε! Πολύ καλό, δεν πειράζει. Πολύ καλό. Τέλειωσε τώρα Στέφανε. Ένα κοντρολάκι πέσουμε. Πρέπει να βάλει γκολ ο αρχηγός. Δεν γίνεται. Ένα κουντρόλ την μπάλα είναι στρωμένη στα μούτρα του. Εδώ να το κουπανίσω. Τώρα που λέμε που είναι πάνω από την αρχηγό μας και πίσω. Τι φωνάζει το παιδί μου, ή πέσω στην αρχή να κερδίσουμε πέναντι να κάνουμε μπούτσο και άστο να το κάνει αυτός που πήρε την μπάλα. Έτσι πάει. Δήμος, τώρα πρέπει να βάλει γκολ ο αρχηγός, αλλιώς δεν γίνεται. Άρχισε ο άλλος τώρα. Τι να μην αρχίσει να μάθουμε εδώ, να καραφιάσουμε στον γκολ. Μπόκης. Ο Μπόκης δεν θα βάλει. Μόνος του θα το κάνει. Τι πάλι εκεί, σαν κατσαρίδα είναι. Ο Μπόκης δικαιούται να βάλει. Ο Μπόκης δικαιούται. Πάρε το γήπεδο τάκι που είσαι να τον δει. Δικέφαλο πιάνει. Γιατί τρέχει. Τρέχει και κάνει και γιώμα. Γι' αυτό δεν θα κάνει. Δεν είναι offside τώρα. Ποιο δεν τώρα. Τους έφυγε πίσω από το στόπερ. Αργέται να προχωρήσει. Κάτσε και κάτω. Μην κουνιάς, μην έρχεσαι προς τα πάνω. Αφού σκέφτεσαι να ξαναπάς. Τα δόκια μας έχει στα αρχίδια. Δεν το βγάζει έξω. Πώς έτσι αλλαγή. Μαρία, το Μάριο.
Τι να πω τώρα, ποιος αέρι ήταν αυτό, ποιος Μαγκάιβερ ήταν αυτός. Βάλ τα γκρι, βάλ τα μαύρα. Γιατί είναι μπλε, ούτε στο μαύρο δεν είναι. Γκρι. Στο τέρμα, ωραία, πάρα στο τέρμα. Μέσα είναι. Ενίοτε. Μονάχα τέτοια. Καμιά φορά τρώγω και τέτοια. Έφυγες. Πέρασε από Στεφ. Άλλο. Έρεμα. Κράτα τη μέσα. Α, ωραία, μία. Δεύτερο, πέναντι. Καλό κι αυτό. Ένας, δεν έχουμε rebound. Ούτε μία. Το έκανε. Μπράβο ρε τερματόρε. Ωραία. Μπράβο ρε τερματόρε. Δεν πέτυχε μία. Αυτός είναι μικρός. Ο τερματοφύλακας, 20. Ναι. Είναι Αυτό έλεγα. Τι λέμε, ένα ψηλό να κάνουν, αλλά ένα ψηλό δεν πήγε. αξιόλογη η εμφάνισή του. Πολύ καλός. Πολύ καλός. Πολύ γλυστή. Λαχτάρχος ρε. Πάρε. Ούτε το χέρι δεν δίνω. Κλουτσά, κίτρινη κλουτσά δεν είναι κάτι. Όχι, αυτό πήγα. Όχι, δεν ήταν κάτι. Ούτε στο πρώτο έδωσε, ούτε στο δεύτερο. Τελεσμένο το αυτή. Εντάξει. Από εδώ. Ανέβα, ανέβα ρε παιδί. Το φωνάζουν και οι άλλοι τώρα. Θέλω να βάλω γκολ τώρα, κατάλαβα στην κέντρη. Φωνάζουν τώρα. Α, δεν είναι έτσι μπάλα. Μπράβο Μαρία. Ζώνιος. Γκολ. Μπράβο ρε τερματόρε. Μπράβο ρε τερματόρε. Καταπληκτικός. Έχει σώσει αυτό φίλε. Πέσε ο Καλαπότης. Αν κάνει σέντρα είναι γκολ. Μαρία, τι είναι αυτά. Ωρε, γρήγορα, ωρε. Ψάχνονται ρε παιδί, να βρουν κάτι στην τριαντάρα. Καλό κι αυτό.
Έλα ρε. 2-0 κερδίζουν. Ναι. Εντάξει, πρώτο μέχρι ήταν 0-0, είναι του γύρου του χάλια που λέω. Ναι, χάσαμε και ένα πέναλτι με το Δήμο. Εντάξει, έβαλε έναν κόλλο. Ποιος το έβαλε το πρώτο? Ο Μπέντο με ένα φάουλ εκεί. Το Μάρτιο του Δήμου του Χάρη. Εντάξει, καλή είπα. Εντάξει, δεν μας έχουν κάτι. Οπότε όλα είναι του κολογιού. Καλός είναι, καλός, πολύ καλός. Εντάξει, έλα ρε, τα βλέπουμε. Έλα ρε. Ui. Δεν κάνεις την πίνη. Κοίτα αυτός. Κοίτα μπροστά. Μπράβο, Στέφανο, Στέφανο. Σκυλί μαύρο. Αυτό το κεφάλι. Κάνε αλλαγές! Τι φάει το έχει, Αλέκα, το μεσημέρι? Καρμπονάρα. Καρμπονάρα κάνω κι εγώ στον φκάπ. Δυο πιάτα. Τι καρπουνάρα. Υπόλοιπο μπέικον. Αυτό το βάζεις κι εσύ, ωραία μαλάκα. Τι γελάς, ωραία μαλάκα. Εγώ. Γάμω τα μπρίκες. Εγώ έτσι θα έκανα. Δεν μπορεί να σκύψει, πού να το βρεις αυτό? Είναι γυαλιά, τάγκ. Άμα ήταν μάγκας θα το βάζε με την πλάτη. Με τον κόλο. Πατ μία. Το έφερες από Θεσσαλονίκη απάνω του Πριζόλα και έφαγε το παιδίκι. Καπνιστό, κριτικό το φέρνω. Τέτοιο τρίγωνα πανοράμα. Κι όμως Δεν πιάνεται μέχρι. Έκανε 4 στο πάνω στο βαρδάρι. αλλά 3 στόπι. Όχι, είναι στο πανέρμα. Μόφερα. Θα αλλάξει, ξέρω. Κάτω δρομέας, δρομοστήρ. Μιλάμε. Με τρίγωνα. Ναι, ναι. Τι τεκρινής και φούτσι μπλε. Τεκρινής το όνομα πήρε, τώρα τελείωσε. Τώρα που έγινε εμπόριο πια. Βέβαια, εντάξει. Το έχει μαλάκα παντού. Μέσα στο κέντρο έχει τρίγο. Εκεί στη... Τα λεφτά μου. Εσύ το έκασες τώρα, πάει. Πάει, τώρα έχει φύγει. Καλαμπάκης, τι κάνεις ρε γάμο? Θα πεις Μαλταέδες, θα πεις Μαλταέ. Το βγάζεις, το έχω παίξει. Μην το βγάζεις, Ξέρεις, πήγε να το βγάλει μέχρι να το πεις βγάλει, πήγε να το βγάλει στο Αυτό ήταν μελετημένα εδώ, γι' αυτό πήγε εκείνη η πρώτη. Πήγε πριν και κυνήγι, λέει κάτσα. Ας δίνετε το 50 και εσείς Που για μένα έτσι, αν έπρεπε να βγει ένας, έπρεπε να βγει ώρα το πρώτο παίκτη. Πιο κακός από όλους. δεν μ' άκουσε. Το είπα, το γήπεδο είναι... Τι λέω πως θα παίξει. Και αριστερό έξτρα. Δόκος. Και αριστερό έξτρα. Από τη μία διαβόλη στην άλλη πήγε απέναντι. Τσίλιας Δόκος πλευρά τώρα, φανταστική. Η θέση του από εκεί. Σφίκας, Τσίλιας. Σταμάτα τη Τσουπ, όπα. Δεν είναι να κάνει. Είσαι τρελός, μαλάκα. Είσαι τρελός. Δεν πρέπει να βγούμε πρώτο σκόρο να τα κάνουμε όλα. Τι...
βγαίνει. Δεν είναι δυνατόν. Δεν γίνονται αυτά. Θα να βγει ο ήλιος από εκεί αύριο. Αλλά βάζει τον Ερμήνο μέσα. Βάλ γκολ Ερμήνο. Έχει μια Δεν μπορεί να φυσάρει. Μιλανιά για να πάει εδώ ρε. Έχει Μιλανιά εδώ, αυτό δεν κοιτάει τώρα. Στρίβς του λέει δεν στρίβς, αλλιώς κάτσε. Όχι τον βάλει. Έχει μια Μιλανιά εδώ πάνω από τον γόνο. Αυτό το ρωτάμε πρέπει να σκόζει για ζέσταμα. Όχι, σε ό,τι διάβολο κάνει. Πέντο. Δεν είπα γκολ. Αλλά δεν πάει πάνω. Είχε πιάσει και ένα κοντινό, έπιασε τον ένα μικρός, πόσα πια. Απέτρεψε δύο τώρα, θα προχωρήσει. Οι πόσοι πέφτουν αγώνα. Πρέπει να βγει από το 40, το 30. Από την πρώτη μαλακή από Έταξε επίτηδε στον άψη γιατί πήγε ο πατέρας για μπεκάτσεις και έφυγε γρήγορα. Κατάλαβες και λέει κρίμα να μην τον βάλω μέσα. Το έχει σχέση να πούμε. Είναι δικαιολογία σήμερα. Έπισε από δεν έρθει 4. Πόσα βάλαμε. Πάμε από το κόσμο. Τι θα πάμε, τι θα κάνουμε. Αυτά μέσα, αυτά τι θα κάνουμε, στο κολόνο, τι θα κάνουμε. Θα πάνε όλα τα μικρά, θα πάμε, αυτό λέω. Θα πάμε, κατά την 5η ώρα. Πάμε Νίκο! Μη σταματάς Νίκο! Άιντε μη σχέσω τον πατέρα. Τι έχεις φάει χτες. Α, μαλάκα τι σταματάει, απέξ μπάλα. Να το. Μπράβο Αποστόλη! Απόστολος είναι δεύτερη τρισκάση. Να σημειωθεί αυτό στα Ταμείο. Με την ηλικία του και εκεί βοηθάει. Δεν ξέρω παιδιά. Εγώ είμαι κοινωνικός. Σχεδιάζουν. 5 ώρα το σχεδιάζουν το πρωί. Εδώ ήταν τόσα πλάνα. Γεια σου Φρανάκη μου. Καλώς και να δώσεις μικρό. Το καρφώστηκα. Αλλά τώρα γεμάτο. Τους τροφήκανα καλά Και το πιάζει βγάζει τη μάνα μου. Εμείς δεν σκέφτηκε δίπλα ποιον έχει τι κάνει. Σκέφτηκε με το σκότο μυαλό. Καλά κάνει. Δεν έχει δίπλα, είναι ο κύριος, ο άλλος. Μυρίζει το πρωτάθλημα, λάσπη. Αλλά με τι πήγε κανένα στιγμή. Τώρα κιόλας άμα έχει το σκορ και Εντάξει, να με τι πήγε κανένα στιγμή. Άσχετα ποιο είναι το σκορ. γενικά και όποιος είναι το σκορ και όποιος το κάνει, ρε παιδί μου, εντάξει. Όταν το κάνουν κάποιοι δεν τους λέει τίποτα. Τότε εδώ παρακέτω να πάμε και 4 έχουμε. Τα χέρια της ζέπης. Δεν πάει κανένας. Αυτό δεν πάει κανένας. Άιτε ρε πάρε, άιτε τους λέει κατηβίτη, τους λέω. 4 πίσω, τι κάνετε εκεί. Τσίλα πήγαινε για κεφαλιά. Ψαράκι! Ο Τσίλες είδα ότι βάλει τα χέρια στην πλάτη, τάκ, παπ! Μπορεί να το κάνεις εσύ Είναι παίκτη. η κουμπίνα γκόλ. Μπορεί να το κάνεις εσύ παίκτη του, να πατήσεις τον πέντο, τάκ. Όχι ρε, ο δικός του. Πώς έκανε το Απλά αυτή η κουμπίνα για αυτό το ζήτημα. Εντάξει, ενέρχεται πάλι. Γι' αυτό και καλά Θα πήγε. γίνει γκολ γκολ. έρχεται, αλλά πώς θα τη βρεις. Και καλά πήγε. Έχει αλλαγές κι άλλες αυτός. Θα τα βάλει όλα τα παιδιά εκεί.
Μπόκι, άτς φίλης! Ό,τι και να κάνεις γκολ, έβαλες δεν έβαλες. Θα δώσεις πέναλτι. Δύο μάτς χωρίς γκολ, ήρθαν οι φέσκοι, έβαλε οι Μπουζούρης και ήρθαν. Ήρθαν οι φέσκοι. Έδωσε το σύστημα. Ταχύτητα 105. Ωραία, ωραία. Πας για μπάνιο. Έστειλα 2 άτομα το πέρα. Ά, ωραία, πουτάνα, ωραία. Σιγά. Σε χαρή η μάνα σας. Είναι ώρα που δεν πιάνω εγώ το πλέον. Τα παπούτσια. Τα ρούχα τα βάζει η μάνα να μου σκέψουν. Εκεί κάτω, με τις κάρα που πάνε. Απαγορεύεται το βάδι, επιτρέπεται το τροχάδι. Τέλος. Αποβολή 2 αγωνιστικές όποιες που πετάει. Δεύτερο λεπτό τα πρωτιά. Πρώτο, πέντε, δεύτερο, τρίτο. Άρα μάνα, δεν καμπότε. Τέσσερα γκολ βάλανε οι αλλαγές. Τέσσερα γκολ βάλανε οι αλλαγές. Βγήκανε αλλαγές που βγήκαν. Ποιος τον ακούει το απόγευμα στην πέτα. Θα πάτε. Δεν θα δώσω μάλακο. Μπράβο. Όσο Μπόκι. Ωραία, Μπόκι. Δεν θα δώσω αρχίδι. Είμαστε πάει για ύπνο, που είναι από χτες στις 10 το βράδυ. Μας αντιθέμουν. Α, θα πάει γήπεδο. Δόκος. Έλα μάλακο. Δεν το έφερε και ο πατέρας της φάσης να Ωραία μαλάκα. Άγαμε στο Λίγο βιταμίνη. Άμα ήταν σούπα, άρξη. άμα ήταν στο... Όχι, γενική δεν κόβει δικιά του σπίτι. Άμα ήταν στα παλιά σφαγεία κάτω, είναι ευχάριστος, θα τρώγε και 2 μπέργκερ εκεί. Θα κάνουμε και μια χαρά. Μη μωρέ. Αφού φάνηκε. κάνει μαλακίες. Φάνηκε. Νησιάξει. Θέλει να βάλει γκολ. Μπράβο ρε. Μπράβο ρε. Η μια του κλέβει. Οι δυο του κλέβει. Γιατί δεν του φωνάζει. Φώναξε πριν στον Μπόκι που έκανε το σούτ. Όχι, μόνο τελευταία φορά του. Τι είναι μάνα. Αυτό λέω. Τώρα να παίξουμε. Το λέω εγώ. Τζίμα. Μέσα ρε Τζίμας. Μίλα ρε Απόστολε. Άους και τούτος. Κάνει το πίσω το πόδι και κάνει την μπάλα. Κοφολιάζα στο γάμο. Γκουφάρα έτσι. Και από μέτρα. Τι μαλακία είναι αυτό, ρίξεις σούτο από εκεί πέρα. Τώρα, πέσαμε στο τέλος αυτό το παιδάκι. Τα σούτ που κάνουν. Καλός είναι. Είναι καλό, πολύ καλό. Σβήνονται. Όχι, θέλω τώρα να τρίξω ένα τέτοιο καλό πότι. Άλλη αλλαγή θα σε καταλαβαίνει. Είναι το βοηθητικό. Ξανά. Να τους, ψάξε από εκεί. Ψάξε. Είναι αυτό. Αυτά εντάξει, έτσι θα κάνει. Θα το κουμπανάς από εδώ. Τσάφρα. Τελείωνε.
Γεωργή, τώρα μπήκες με... Ναι, κουράστηκε. Του Άλκη. Έχουν τέρμπι. Πάλι σου. Τώρα πρέπει να σου κάνω όλες τις σιγά σιγά. Δεν μιλάς. Ήρεμα Δήμο. Έλα, ήρεμα παιδιά, ήρεμα. Ήρεμα παιδιά, ήρεμα. Δεν υπάρχει λόγος παιδιά. Ήρεμα Δήμο, ήρεμα. Έχει νεύρα ο αρχηγός. Ο αρχηγός έχει νεύρα. Παίξτε παιδιά, μην μιλάτε μεταξύ σας παιδιά. Σιγά σιγά Στέφανα, μην χτυπήσετε, σιγά σιγά. Ήρεμα Στέφανε, ρεμίστε ρε. Ακούστηκε ένα κρό. Ακούστηκε ένα κρό. Πού είσαι, πού μου Πέντε μέτρα